Σήμερα 22. 22 Οκτωβρίου 2012. Δευτέρα. Οκτωβρίου. Το όνομά σου? Λέγομαι Μαρία. Και πριν από 1,5 Στις περίπου. 17 Σεπτεμβρίου ήταν η πρώτη φορά που ήρθα σε επαφή μαζί σας για να σας ενημερώσω ότι κάτι άσχημο συμβαίνει και για λογαριασμό σας και για λογαριασμό μου πλέον. Ας πάρουμε από την αρχή τα πράγματα λοιπόν. Ποιος είναι ο λόγος που ήρθατε τότε? Ξεκίνησα να δουλεύω σε κάποια εταιρεία τον Γενάρη του 2012, αρχές του χρόνου. Με πλησίασε ο ιδιοκτήτης της εταιρείας, να λέω ονόματα φαντάζομαι, ότι μια χαρά ωραία δουλεύουμε μαζί, αλλά καλό είναι να συμμετέχεις και σε κάτι πιο ζωντανό. Έχω κάποια πράγματα που πρέπει να κάνεις εσύ, για να σε κρατάω και να με κρατάς. Να υπάρχει κάποια εμπιστοσύνη, τέλος πάντων, περιττέρω στο πρόσωπό μου και στο πρόσωπό σου. Μου φέρνει ένα πάκο με λευκές εξουσιοδοτήσεις. Πριν πάμε σε αυτό, αυτή η εταιρεία που είναι? Αυτή η εταιρεία ήταν στη Ριζαρίου, στο Χαλάνδρη, στο ισόγειο ενός κτηρίου. Λέω ήταν γιατί από 27 Ιουλίου έπαψε να είναι εκεί. Γιατί? Μετακόμισε άρον-άρον. Πώς έγινε, είχε γίνει κάτι, μου έχεις πει? Είπαν ότι υπάρχουν διαρροές, ότι ξέρουν πλέον πού είναι η εταιρεία, ποιος είναι και όλα τα σχετικά αυτά. Μας βρήκε ο Μπαξεβάνης. Μας βρήκε ο Μπαξεβάνης και πρέπει να το μαζέψουμε. Πολύ κοντά στα δικά μας τα γραφεία, ως hot dog τότε. Ναι, δεν ξέρω πού κοντά ήσασταν εσείς, κάπου εκεί κοντά, κάποια τετράγωνα κοντά ήσασταν. Τα γραφεία είχαν μια ιδιομορφία στη διαμόρφωση. Υπήρχε μια διαμορφία στη διαμόρφωση, υπήρχαν κρυφοί χώροι φτιαγμένοι μέσα στα γραφεία, έτσι ώστε να τοποθετούνται, να κρύβονται πράγματα, κάποιες κρύπτες, ειδικά διαμορφωμένες και τοποθετημένες σε κέρια σημεία. Η μία κρύπτη ήταν στο γραφείο το δικό μου, σε περίπτωση που είχαμε είσοδο οποιοδήποτε ΣΔΟΕ, ας πούμε, ή κάποιος άλλος περίεργος, πετούσαμε πράγματα, είχα εντολή να πετάξω ότι δούλευα μέσα στην κρύπτη αυτή. Και η άλλη κρύπτη ήταν στο γραφείο του ιδιοκτήτη, του σε κέριο σημείο, δηλαδή ήταν άμεση η πρόσβαση. Τι είδους κρύπτες ήταν αυτές? Ήταν, ας πούμε, αεραγωγή. Αεραγωγή φαίνονταν από την έξω μεριά. Τη μέσα μεριά ήταν απλά ένας χώρος κενός στον τοίχο. Έκλεινε με ασφάλεια, δεν φαινόταν κάτι διαφορετικό και μπορούσαν να τοποθετηθούν μεγάλα πράγματα, ογκώδη πράγματα, από φάκελα, από ντοσιέ, μέχρι κουτιά. Εκείνη την ημέρα που ήρθες και με βρήκες, Στις 17 Σεπτεμβρίου. 17 Σεπτεμβρίου. Ήσουν πάρα πολύ ταραγμένη και μου είπες. Ήμουν πάρα πολύ ταραγμένη γιατί είχε προηγηθεί ένα μεγάλο παρασκήνιο. Οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν τελικά από πίσω ήταν πράκτορες της ΕΕΠ, αποδεδειγμένα πλέον. Στην αρχή δεν τα πίστευα, αλλά πλέον είδα πράγματα και θαύματα και κάπου φοβήθηκα. Υπήρχαν διασυνδέσεις με το Σκοπιανό Δίκτυο Μυστικών Υπηρεσιών. Αποδεδειγμένα. Υπήρχαν διασυνδέσεις με, με ανθρώπους της νύχτας εδώ, στην Αθήνα, και σίγουρα οι κινήσεις που με βάλανε, με υποχρεώσαν να κάνω, δεν ήταν και πολύ καλές, οπότε θα πάμε σε αυτό. Κινδύνευα άμεσα. Θέλω να μου πεις αν θυμάσαι τι είπες, ότι υπάρχει εναντίον μου. Συμβόλαιο εκτέλεση, ναι. Τι υπήρχε ακριβώς? Έπρεπε να σε βγάλουν από τη μέση, και εσένα και εμένα, με κάποιο τρόπο. Σίγουρα ξεκινήσανε με το να σε καταστρέψουν επαγγελματικά, και το επόμενο ήταν τα παιδιά από τα Σκόπια. Κάποιος θα κατέβαινε κάτω για να εκτελέσει τα υπόλοιπα. Ο εντολέας ποιος ήταν? Μέχρι εκείνη τη στιγμή που είχα έρθει εγώ σε σένα και σου είπα ότι έχεις πρόβλημα και έχω και εγώ πρόβλημα κατ' επέκταση, ερχόταν κάποια πληροφόρηση ότι 99% θα σου πω υπάρχει από πίσω. Γιατί ο ήταν εκείνος που είχε δώσει το τελευταίο συμβόλαιο να εκτελεστεί. Συμβόλαιο λέγοντας μια ιστορία εναντίον κάποιου ανθρώπου που τον είχε ενοχλήσει, της κυρίας, η οποία αποκάλυψε διάφορα πράγματα και την οποία υπήρχε δεδομένο σχέδιο να τη βγάλουν από τη μέση. Ποιοι άλλοι ήταν εκεί? Ποιοι σχετίζονταν με την εταιρεία? Η εταιρεία είχε σχέσεις με τον... Στην αρχή δεν ήξερα ποιος είναι. Βέβαια μετά από κάποιο διάστημα έμαθα και τι ακριβώς έκανε και ποιος ήταν ο ρόλος του γενικά στην ΕΕΠ. Και πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία? Η πρώτη εντολή ήταν ποια? Η πρώτη εντολή ήταν ότι
μου δόθηκε ένα πακέτο με λευκές αποδείξεις πληρωμών από την ΑΕΠ. Πρέπει να ήταν προς το τέλος Γενάρη, από ό,τι θυμάμαι, ότι θα κάνεις θα τοποθετούσα εγώ πάνω στις αποδείξεις αυτές κάποια κείμενα που μου δόθηκαν και κάποια ονόματα. Μέσα στα ονόματα αυτά ήταν Βαξεβάνης νούμερο 1, Βασίλης Χίτος, Αναστάσιος Τέλογλου και μια γυναίκα. Ιωάννα Μάνδρου και ήταν και 4-5 ακόμα άτομα, 10 άτομα στο σύνολο. Βασίλης Λαμπρόπουλος. Ναι, Λαμπρόπουλος, ναι. Και τι έπρεπε να κάνεις εδώ? Να γράψω Β διεύθυνση πάνω αριστερά στο κομμάτι που γράφε Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, Β διεύθυνση. Στο δεξιά κομμάτι είχε ένα ποσό, το ποσό ήταν 30 ή 50 ή 15.000 ανάλογα, μου είχαν δώσει λίστα, δηλαδή ονόματα, ποιος με ποιο ποσό αντιστοιχούσε. Από κάτω ολογράφω στο όνομά του, ολογράφω στο ποσό. Θυμάμαι υπήρχε σφραγίδα της ΑΕΠ τοποθετημένη. Ήδη υπήρχε πάνω? Ήδη υπήρχε σφραγίδα της ΑΕΠ τοποθετημένη. Σε κάποια υπήρχαν και υπογραφές του διοικητή της ΑΕΠ, ένας Μπίκας και μία Βαλτά. Στις άλλες μου δόθηκαν αντίγραφα και προσπαθούσα να φτιάξω πανομοιότυπα, ή τέλος πάντων όσο πιο κοντά μπορούσαμε να φτιάξουμε τις υπογραφές. Αυτό? Ναι, αυτό. Το έχεις γράψει εσύ αυτό? Ναι. Γιατί? Γιατί υποτίθεται ότι στην αρχή υπήρχαν διάφορες δικαιολογίες που κυκλοφορούσαν. Γιατί το κάνω εγώ αυτό? Γιατί ο Βαξεβάνης θέλει να έχει στα χέρια του κάποιο χαρτί ότι πήρε κάποια χρήματα από την ΑΕΠ. Αυτή η δικαιολογία δεν μου άρεσε. Το έκανα όμως. Γιατί κακά τα ψέματα είχα σοβαρή ανάγκη από χρήματα και από δουλειά. Οπότε αν δεν το έκανα δεν θα είχα ούτε χρήματα ούτε δουλειά. Το ξαναρώτησα. Γιατί το Χίτο, γιατί τότε ξεκινάγαν και εκλογές, ήταν η περίοδος εκλογών. Ναι, υπήρξε πολιτική εκμετάλλευση του θέματος του Χίτου. Γιατί κάποιοι πρέπει να πληρώσουν. Οι άνθρωποι, αυτοί οι 10 ήταν εκείνοι που μας καταστρέψανε. Ήταν η πιο αληθοφανής για μένα δικαιολογία. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που μας καταστρέψαν, οπότε πρέπει να τους κάνουν να πληρώσουν. Τα γράμματα είναι δικά σου? Ναι, δικά μου. Και υπογραφή. Δικά μου. Μόνο αυτά ήρθανε. Αυτό ήτανε? Αυτό ήρθε. Όχι. Αυτό ήρθε. Όταν λέμε αυτό να το δείξουμε, είναι. Η σφραγίδα που λέει διοικητής. Η σφραγίδα ήταν παλμένη. Ναι. Ωραία. Και τι άλλο υπήρχε πάνω? Αυτό που γράφει διοικητής, τη λέει Μπίκας, ναι, και Ουρανία Βαλτά. Αυτά όλα κατασκευάστηκαν από μένα. Τα υπόλοιπα. Είχα δείγματα, μου δώσαν δείγματα και έφτιαχνα ανάλογα με το τι είχε. Είχα δείγμα υπογραφών. Είχα δείγμα τη σφραγίδα του. Αυτή όμως δεν είναι δικιά μου υπογραφή. Δεν το ξέρω εγώ όμως αυτό. Τι σου δώσαν από μένα, δηλαδή? Έχω δείγμα, θυμάμαι χαρακτηριστικά την υπογραφή του Λαμπρόπουλου. Ναι. Δεν μπορώ να την ξεχάσω, είναι συγκεκριμένη υπογραφή. Μου έκανε και εντύπωση κιόλας. Σε μένα τι σου είχαν δώσει ως δείγμα? Αυτό, ό,τι βλέπεις. Ένα χαρτί, ας πούμε. Ένα χαρτί και τα ονόματα, μονογραφές και ποσά. Τι έγιναν τα χαρτιά αυτά? Δεν ξέρω. Μπροστά μου δεν έγινε τίποτα. Εγώ παρέδιδα πακέτο. Ποιος το έπαιρνε το πακέτο αυτό? Πάντα γινόταν με προστασία, τα χέρια μου σε γάντια. Καθαριζόταν τα χαρτιά και τα παρέδιδε. Τα καθάριζε εκείνος και τα παρέδιδε σε ένα φάκελο. Καθαριζόταν από τι? Τα δαχτυλικά μου αποτυπώματα προφανώς. Ναι, προφανώς. Με συγκεκριμένο τρόπο καθαριζόταν τα χαρτιά. Μπαίνανε με ασφάλεια σε φάκελο και φεύγανε. Ξέρω όμως, και ξέρω γιατί κάποια στιγμή χαλαρώσανε και άρχισαν να μιλάνε πολύ άνετα μπροστά μου, ότι δόθηκαν σε κάποιους δημοσιογράφους. Αυτά. Και σε κάποιους επιχειρηματίες που πληρώσανε για να πάρουν αυτά. Τα λεγόμενα αυτόγραφα. Ήταν η επιχείρηση αυτόγραφα. Ήταν η επιχείρηση αυτόγραφα. Ήταν η επιχείρηση αυτόγραφα. Ποιοι ήταν οι παραλήπτες? Παραλήπτες ήταν εφημερίδες. Δηλαδή υπάρχει. Ξανά γίνει η ιστορία αυτή. Δεν ήταν. Αυτό ήταν στο τελευταίο στάδιο έγινε η υπογραφή Βαξεβάνη. Στην αρχή ο στόχος ήταν Χίτος. Αυτό πρέπει να ήταν λίγο πριν τις εκλογές του Ιουνίου που φτιάχτηκε. Δηλαδή κάνα 10 μέρες πριν. Όταν βγήκαν τα δημοσιεύματα για τις τράπεζες. Ακριβώς μετά. Δηλαδή με στείλαν να πάρω το περιοδικό στο περίπτερο. Όταν λέμε το περιοδικό, εννοούμε αυτό το τεύχος με τις τράπεζες. Οι Αγίες Τράπεζες. Ναι, ναι αυτό. Οι Αγίες Τράπεζες.